Δηλαδή, όλες οι ελπίδες μου τις είχα στον κύριο Λουκάκο. Μόλις έβαλε εκείνο στο 9, λέω εντάξει, δεν θα κερδίσει. Σε περίπτωση ισοπαλίας, εάν βαθμολογηθείς με 9, θα πάτε σε μια καινούρια δοκιμασία. Δημήτρη, είμαστε έτοιμοι. Και έκανες ένα εξαιρετικό γλυκό. Δέκα. Εγώ δεν κατάλαβα τι νίκησα. Πραγματικά δεν το κατάλαβα. Αφού γυρνάω και λέω το Μιχάλη, ποιος εγώ νίκησα, ας πούμε. Και μου βγάζει, εσύ νίκησες. Και πέθανα σοκ. Η πρώτη δοκιμασία έπαιξε, πιστεύω, πολύ μεγάλο ρόλο στο αποτέλεσμα. Και να το είμαστε. Τελικά έρχεται για ένα βαθμό. Αλλά το ευχάριστο για μένα ότι τα πήγα λίγο καλύτερα μετά και μειώθηκε η διαφορά και τερματίσαμε κοντά. Ήταν πολύ σημαντικό για μένα. Ο Άκης από την αρχή του παιχνιδιού ήταν ο πιο παθιασμένος, να το πω. Ήταν πάντα πολύ δυναμικός, στήριζε συνέχεια τα πιάτα του, έδινε το καλύτερο του εαυτό και είπε